Έλα. Κυρίες και κύριοι, η Γεωργία ασχολείται με αυτό το θέμα κοντά 3 μήνες τώρα. 4 φορές το έχουμε παίξει στην εκπομπή. Ναι. Επιτέλους όμως έχουμε πρόοδο και ενημέρωση για το τι συμβαίνει κεντρικά από τη Γενική Γραμματεία Αντιγκληματικής Πολιτικής, στην οποία υπάγεται ο έλεγχος και η διοίκηση των κέντρων κράτησης, των φυλακών δηλαδή. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε έστω μία πρώτη επίσημη απάντηση από τους αρμοδίους. Δεν έχουμε όλες τις απαντήσεις στα ερωτήματα, έχουμε όμως κάποιες. Ό,τι θα αναφέρω είναι από πηγές από τη Γενική Γραμματεία Αντιγκληματικής Πολιτικής. Πρώτον, διαψεύδεται το γεγονός ότι μέσα στις φυλακές δεν υπάρχει επαρκές ιατρικό προσωπικό. Μου λένε, είναι κάτι που μου το έλεγαν και οι σοφρονιστικοί, ότι υπάρχουν γιατροί όσοι προβλέπεται και κάνουν προσπάθειες να υπάρξουν και περισσότεροι. Βέβαια, εδώ να πω εγώ ότι στο παρελθόν υπήρχαν λιγότεροι γιατροί και δεν υπήρχαν τόσοι θάνατοι. Δεύτερον, θα πούμε βέβαια ότι είναι και βασικό, δεν υπάρχει ψυχίατρος, που είναι μια κομβική ειδικότητα για κόσμο ο οποίος στερείται της ελευθερίας του για μεγάλα χρονικά διαστήματα και χρειάζεται μια άλλου τύπου πρόληψη και φροντίδα. Υπάρχουν ψυχιατρικά ασθενείς. Λοιπόν, στην ερώτηση εάν τελικά οι θάνατοι συνδέονται με τη χρήση ναρκωτικών ουσιών, δεν έχω λάβει σαφή απάντηση. Η απάντηση είναι η επίσημη ότι αναμένουμε τις τοξικολογικές και ιστολογικές εξετάσεις, ότι διαφαίνεται 4 από τους νεκρούς να έφυγαν από φυσιολογικά παθολογικά αίτια, δηλαδή οξυπνευμονικό καρδιολογικό πρόβλημα κτλ. Αυτό που γνωρίζω εγώ από το ρεπορτάζ και το είδαμε και προηγουμένως στο βίντεο είναι ότι τις προηγούμενες ημέρες, στο πλαίσιο του να σταματήσει αυτή η κατάσταση, να περιοριστεί όλο αυτό που συμβαίνει, είναι ότι έγιναν μεταγωγές κρατουμένων. Κάποιοι κρατούμενοι λοιπόν, οι οποίοι ήταν στοχοποιημένοι και γνώριζαν οι αρχές ότι είναι ενδεχομένως εκείνοι που εισάγουν τα ναρκωτικά ή που κάνουν τη διακίνηση εντός του καταστήματος, γιατί θυμίζω ότι έχουμε πει πως τα ναρκωτικά δίνουν και παίρνουν μέσα στο κατάστημα, σύμφωνα με τις μαρτυρίες τουλάχιστον. Από την πλευρά της, η Γενική Γραμματεία λέει ότι γίνονται τακτικά έλεγχοι ως οφείλουν και στο παρελθόν, σε προηγούμενους ελέγχους, υπάρχουν και ευρήματα κατά καιρούς. Και πόσος κόσμος μετακινήθηκε? Γνωρίζω για 28 άτομα, μπορεί να είναι και περισσότερα. Η επίσημη απάντηση είναι 28, ότι έγιναν μεταγωγές, και πριν από λίγες ημέρες είχαμε και την απομάκρυνση του αρχιφύλακα των φυλακών από το κατάστημα. Για αυτό το λόγο? Σε βάρος του αρχιφύλακα εκκρεμούσε ΕΔΕ για άλλο παράπτωμα. Μάλιστα. Άλλου τύπου. Απλά, σύμφωνα με τις πληροφορίες μου, αυτό ήταν τα τελευταία γεγονότα, δηλαδή οι θάνατοι και όλος ο λόγος που έχει γίνει για τις φυλακές Αγίου Στεφάνου, ήταν κάτι που επίσπευσε τη διαδικασία. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ πολύ, Γεωργία Κακή. Υποδέχομαι στο στούντιο την δικηγόρο, την κυρία Βούλα Δημητριάδου, για να μείνουμε στο θέμα. Γιατί αυτή η ιστορία είναι πολύ ενδεικτική του τι συμβαίνει τελικά και του πώς αντιλαμβάνονται τις συνθήκες κράτησης κάποιοι. Κυρία Δημητριάδου, εδώ έχουμε κόσμο, ο οποίος έχουμε, σύμφωνα με το Υπουργείο, 7+1, 8 θανάτους. Στο δικό μας ρεπορτάζ λέει 9. Ας πάμε με το Υπουργείο 8 θανάτους. Μέσα σε διάστημα 2 μηνών. Είναι πολύ. Εσείς τι θεωρείτε ότι συμβαίνει? Το ζήτημα του υπερπληθυσμού είναι πάγιο και δεδομένο για όλα τα κέντρα κράτησης, δυστυχώς. Το ζήτημα της υποστελέχωσης των ιατρικών μονάδων, εδώ μας λένε ότι δεν ισχύει και επιβεβαιώνεται αυτό. Τι έχουμε εδώ? Κοιτάξτε, ανοίγουμε ένα μεγάλο κεφάλαιο. Το σοφρονιστικό σύστημα σίγουρα έχει μείνει πολλά χρόνια πίσω. Θέλει αναβάθμιση. Και για να κάνει κάποιος αναβάθμιση θα πρέπει να επισκεφτεί τις φυλακές, να διαμείνει έστω για ένα διάστημα 5 ημερών, για να έχει και μία μικρή εικόνα το τι συμβαίνει εκεί μέσα. Πρώτα απ' όλα, ξεκινάμε από τον πληθυσμό. Δηλαδή, σε θέσεις που επιδέχονται τον χυψη αριθμό κρατουμένων, εμείς έχουμε διπλάσιους και τριπλάσιους. Είναι αλήθεια αυτό. Πώς ξεκινάει αυτό? Από τις σοριδών προφυλακίσεις. Είμαστε η χώρα η οποία προφυλακίζει σε όλη την Ευρώπη, στέλνει δηλαδή σε προσωρινές κρατήσεις μεγάλο αριθμό κρατουμένων, μεγάλο αριθμό υποδίκων, που δεν χρειάζεται. Κυρία Γιάμαλη, ο νόμος υπάρχει, αλλά δεν τον εφαρμόζουν ούτε οι ανακριτές, ούτε οι εισαγγελείς, πλην κάποιον βέβαια, να μην γενικεύω, εξαιρέσεων. Αν λοιπόν δεν κάνουμε χρήση του νόμου που λέει το ένα, το άλλο, το δίνω, το έξω, δεν είσαι γνωστή διαμονή, μένεις εκεί, δεν έχεις καταδίκες, και να δούμε και κάτι πολύ βασικό. Θα σας πω λοιπόν επί παράδειγμα ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι εξαρτημένοι, διαβεβαιωμένα εξαρτημένοι από ψυχιατρικές εξετάσεις και κρατώνται σε σοφρονιστικά καταστήματα που δεν διαθέτουν προγράμματα απεξάρτησης. Προγράμματα συμβουλευτικά ή θεραπευτικά απεξάρτησης.
είναι κάτι πολύ απλό. Άνθρωποι οι οποίοι πάσχουν από ασθένειες. Σωστά. Υπάρχει ένα νομοθέτημα τελευταίο. Λέει 1/5 στις φυλακίσεις, 2/5 στα κακουργήματα, κλειστή φυλακή στα κακουργήματα 1/5, στις ισόβιες 14 χρόνια αλλά κλειστή φυλακή 12 χρόνια. Μπορείς λοιπόν να βγεις, να βάλεις το βραχιολάκι και να εκτίσεις την ποινή εκεί. Ρωτήστε, το συζητούσα προημερών με συναδέλφους μου, σε αιτήματα τα οποία ήδη υποβλήθηκαν για αυτές τις κατηγορίες ανθρώπων, μιλάμε για καταδίκους, πόσοι έχουν αποφυλακιστεί. Δεν τολμάνε. Η δικαιοσύνη έχει καταστεί τιμωρητική. Προτιμωρεί λοιπόν τους ανθρώπους πριν ακόμη αποφασίσουν οι φυσικοί δικαστές για την ενοχή ή για την αθώωσή τους. Και εφόσον η ποινή επιβάλλεται, κάποιος θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι έχουμε και κρατούμενοι έχουν δικαιώματα, κυρία Γιάμαλη. Δεν μπορεί να ζουν υπό ανασφαλείς συνθήκες, αναξιοπρεπείς συνθήκες, ανθυγιεινές συνθήκες. Δεν επιτρέπεται εδώ, σύμφωνα με τα δημοσιεύματα που έχω διαβάσει, να είναι άνθρωποι με προβλήματα σοβαρά υγείας σε σοφρονιστικό κατάστημα που δεν έχει νοσοκομείο. Γνωρίζετε πόσοι έχουν αποβιώσει νύχτα. Ποιοι σοφρονιστικοί υπάλληλοι θα ακούσουν τις πόρτες τις βαριές να χτυπάνε για να μεταγάγουν και σε ποιο νοσοκομείο αυτούς τους ανθρώπους. Και υπάρχει και το άλλο νομοθέτημα. Λέει ο νομοθέτης, 1 μέρα ίσον 2 μέρες. Όταν είσαι ημιπληγικός, παραπληγικός, ανοσοκατασταλμένος, κάνεις μεταγγίσεις αίματος, είσαι νεφροπαθής και. Αυτή είναι η φιλοσοφία του νομοθέτη. Δηλαδή, η βαρύτητα ενός εγκλήματος καθορίζει το χρόνο παραμονής και τις προϋποθέσεις για να μπει αυτό το ρημάδι, το βραχιολάκι. Και προσέξτε, γνωρίζετε πολύ καλά, το πληρώνει ο κρατούμενος που έχει μόνιμη κατοικία. Εγώ θα σας πω, η ασθένεια έχει να κάνει με τη βαρύτητα μιας πράξης σε αυτές τις κατηγορίες. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι διανύουν το τελευταίο στάδιο του καρκίνου, έχουν υποβάλει αιτήματα και δεν έχουν αποφυλακιστεί. Αυτό λοιπόν το βραχιολάκι κάλλιστα θα μπορούσε σε περιπτώσεις που δεν μπορεί ο κρατούμενος να ανταπεξέλθει στις δαπάνες, να το πληρώνουν λοιπόν το δημόσιο από τις χρηματικές ποινές που εισπράττουν. Αντιλαμβάνεστε, εγώ έχω στεναχωρηθεί πάρα πολύ, αναμένω με μεγάλη προσοχή και περιέργεια να δω τι θα δείξουν οι τοξικολογικές και οι ιστολογικές, αλλά αν θα συνεχίσει αυτό, δεν είναι σοφρονιστικό σύστημα που ποιεί σεβασμό από τους υπόλοιπους αναφορικά με τον νομικό πολιτισμό που διαθέτουμε σαν χώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ εγώ που μας δώσατε τα φώτα σας.